Η μαγική ρόδα του Αμβούργου. Πώς δημιουργήθηκε το στεφάνι του Advent. Βρισκόμαστε στη Γερμανία, στα μέσα του 19ου αιώνα. Στο Αμβούργο ζούσε ένας καλός, ευγενικός και πάντα πρόθυμος άνθρωπος, ο Johann Heinrich Wichern. Πολλοί άνθρωποι ήταν τότε φτωχοί. Και ιδιαίτερα τα παιδιά είχαν μια δύσκολη ζωή. Μερικά έπρεπε να εργαστούν. Άλλα δεν είχαν σπίτι. Ο Johann Wichern έβλεπε τον πόνο των παιδιών και ήθελε να τα βοηθήσει. Σε ένα παλιό αγρόκτημα δημιούργησε ένα σπίτι και ένα σχολείο για παιδιά που έπρεπε να δουλεύουν καθημερινά ή που δεν είχαν γονείς. Τους έδινε φαγητό και ένα ζεστό μέρος για να κοιμούνται. Κάθε Κυριακή δίδασκε τα παιδιά, γιατί η εκπαίδευση ήταν πολύ σημαντική για αυτά. Αλλά πάνω απ' όλα, τους πρόσφερε αγάπη. Όταν ήρθε ο χειμώνας, τα παιδιά το ρωτούσαν κάθε πρωί. Κύριε Wichern, πότε είναι Χριστούγεννα? Ανυπομονούσαν τόσο πολύ για τις γιορτές, που έκαναν την ίδια ερώτηση κάθε μέρα. Τότε, ο κύριος Wichern, το έτος 1839, είχε μια θαυμάσια ιδέα. Στο αγρόκτημα είχε μια παλιά άμαξα. Πήρε τη μεγάλη ξύλινη ρόδα της, την τύλιξε με πράσινα κλαδιά ελάτου και τοποθέτησε πάνω της 20 μικρά κόκκινα κεριά για τις καθημερινές και 4 μεγάλα λευκά κεριά για τις Κυριακές του Advent. Όταν τα παιδιά είδαν το στεφάνι, φώναξαν έκπληκτα. Τι είναι αυτό? Ο κύριος Wichern είπε, αυτό είναι ένα Adventskranz. Κάθε μέρα θα ανάβουμε ένα κόκκινο κερί. Τις Κυριακές θα ανάβουμε και τα λευκά κεριά. Τα παιδιά ήταν χαρούμενα και έπαψαν να ρωτάνε κάθε μέρα το ίδιο. Ήξεραν από τα κεριά ότι πλησιάζουν τα Χριστούγεννα. Η ρόδα ήταν ένα όμορφο σύμβολο. Ο στρογγυλός κύκλος θύμιζε τη ζωή και την αγάπη του Θεού. Τα κεριά, που άναβαν ένα-ένα, και τα πράσινα κλαδιά, που δεν πεθαίνουν το χειμώνα, έδειχναν στα παιδιά ότι υπάρχει ελπίδα. Ότι το φως μπορεί να νικήσει το σκοτάδι. Με το πέρασμα του χρόνου, αυτή η όμορφη ιδέα εξαπλώθηκε σε όλη τη Γερμανία και αργότερα σε πολλές άλλες χώρες. Σήμερα, οι άνθρωποι στολίζουν το Adventskranz τους με κουκουνάρια, κορδέλες, χριστουγεννιάτικες μπάλες και μπαχαρικά. Έτσι γεννήθηκε ένα έθιμο που, για πάνω από 180 χρόνια, γεμίζει τις καρδιές των ανθρώπων με φως, ελπίδα και αγάπη. Χάρη στο Johann Heinrich Wichern.